Now, He stand to the said, right of the chair. You. what Right he up said there. from the beginning. I told you, you want it? He said yes. What's wrong with him? Step a little further down. Right there. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου δεόμεθα σε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Έτσι δόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου και του συλλειτουργούντος αυτό Νικολάου Αρχιερέου. Δόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακών και μοναχών και πάσης Χριστό ημών αδελφότητος. Έτσι δόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη ενορία και πολυτάφτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Έτσι δέομεθα υπέρ των καρποφόρων, των μακαρίων και αηδημοκτώρων της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και προπάνω των πρόνοπαυσαμένων πατέρων και αδέλφων, των ενθάδευσιμων υπέρ των ορθοδόξων. Έτσι δόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτων άουτων, κοπιών, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, το απεκδεχομένο το παρασού μέγα και αυτούς έλεος. Και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θυρώσομεν την νεόθυνη δέησιν με το Κύριο αντιλαβού, όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρισον. Την ημέραν πάσαν, τελείαν, αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά το Κύριο ετισόμεθα. Άγγελον ειρήνης που στον οδηγών φύλακα των ψυχών και των σημάτων ημών παρά το Κύριο ετισόμεθα. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά το Κύριο ετισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο παρά το Κύριο ετισόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά το Κύριο ετισόμεθα. Χριστιανά τα θέλη της ζωής ημών ανώδυναν, ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξη δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσα την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Τι Θεός έλεγε. Αμήν, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της τα σκεφαλάσιμον το Κύριο Πνεύμα εσύ, Κύριε. Κατοικών και τα ταπεινά εφορών και το παντεφόρο σώμα και επιβλέπων υπάσαν τη κτήσιν, σύ κλείνουμε τον αυχέ της ψυχής και του σώματος σχεδόν μετά σου Άγιοι Αγίων, έκτηνον την χείρα σου, την αόρατον εξ Αγίου κατοικητηρίου σου και ευλόγησαν πάντα σε εμάς και ετοιμάρτωμεν εκουσίως, ή ακουσίως, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον δωρούμενος ημίν τα εγκόσμια και υπερκόσμια αγαθά σου. Σον γαριστή το ελέγχει και σώζουν εμάς Χριστέ ο Θεός, ευχαριστή την δόξα, αναπέμπομεν συν τον σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σοφία ευλόγησον. Όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε ίν και αεί και στους αιώνας των. Αμήν. Δόξα σε Χριστό Θεός ελπίσιμον, δόξα σε ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αλήθινος Θεός ημών της πρεσβείας Παναγιώτου πάμε εκδηλώς δυνάμει του τιμού και ζώου Χρισταυρού των Αγίων Δόξων και Πανεφιών Αποστόλων των Αγίων Δόξων και Πανεφιών των Αγίων Δόξων των Μαρτύκων των Οσίων και Θεοφορών Πατέρων ημών των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης του Εναγής Πατρός ημών Κυρίλλου Αρχιεπισκόπου Αλεξανδρίας ούτρι μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου θάνατον πατήσεις και της εν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος.
του πίστο Κύριο Δέσποτα, Άγιε ευλόγησε. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας Εύξε υπέρ ημών Δέσποτα, Άγιε. Κατευθύνει Κύριος τα διαβήματα ημών εις πάνεργων αγαθών. Δέσποτα, Άγιε. Της ιεροσύνης σου μνηστεί Κύριος ο Θεός and blessing from him. Stay here, stay. Της διακονίας σου μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε. Ο Άγιος κείμενος σωτηρία. God bless and be with you. We'll bow to His Eminence and then you'll go inside. Don't kiss His hand. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Christ is risen from the dead, by death trampling down upon death, and to those in the tombs He has granted life. Nasty ζωή χαρισάμενος. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου θεοησιών εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε.
υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου Έλα τη δέσποτα και του συλλειτουργούντος αυτό Νικολάου Αρχιερέως του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. For our country, the President and all those in public service, let us pray to the Lord. For this city, for every city and country, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. For temperate seasons, favorable weather, and an abundance of the fruits of the earth, let us pray to the Lord. For travelers by land, sea, and air, for the sick, the suffering, the captives, and for their salvation, let us pray to the Lord. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, most blessed, and glorious Lady the Theotokos, and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For to you belong all glory, honor, and worship, to the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and always, to the ages of ages. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy upon us, and protect us, O God, by your grace. Commemorating our most holy, pure, most blessed, and glorious Lady the Theotokos, and ever Virgin Mary with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For yours is the dominion, the kingdom, the power, and the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and always, to the ages of ages. του Θεού αθάνατος υπάρχω και καταδεξάμενος δια την μετέραν σωτηρία σαρκωθήνε
εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, ανθρέπτος εν ανθρωπίσας, διαδροθείστε Χριστέ Θεός, ανάπτω θάνατον πατήσας, Ιησόν της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτσι και έτσι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλάβους όσων ελεησόν και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποινής ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν εν οπέπομεν, το Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εστι εκ νεκρών θανάτων. Be gracious to us sinners and save us. Out like that. Εις εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Ευλόγησον δέσπα την Αγία. Ευλογημένη η είσοδος των Αγίων σου πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των συνανάρχων λόγων Πατρί και Πνεύματι, τον εκ Παρθένου τεχθέντα εις σωτηρίαν ημών ανημέρων
μνήσομεν πιστή και προσκυνήσομεν, ότι ευδόκησες αρκήν ανελθήνεν το σταυρό και θάνατον υπομείνε, και γύρε τους τεθνεώτας εν τη εν δόξω Αναστάση αυτού. Elizabeth, I was in the green below for her. I'll bring it up. Ήκεν τάφο κατήλθες αθάνατε, αλλά του Άδου καθήλες την δύναμη και ανέστης ως νικητής Χριστέ ο Θεός, γίνεξ ημιροφόρης δεξαμένος χαίρετε, και της Αποστόλης ειρήνην δωρούμενος, ότι πεσούσι παρέχον Ανάσταση. Κυρίου δεηθωμέν. Ότι Άγιος ο Θεός. Oh, you are holy, O our God, and to you we give glory, to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and forever. And unto the ages of Ο Θεός ο Άγιος, αναγείς, αναπαυόμενος σωτηρής Αγίου Φωνή μου, το χαιρετούμενο και ο σερνός ουρανός και από πάση επουρανίου δυνάμεως προσκυνούμενος, ο εκ του μειόντος του είναι παραγωγόν τα σήματα, οκτήσας τον άνθρωπο κατοικών ασύν και ομοίωσιν και παντήσου παρηγύρονται κατά προσφύσεις σας, ότι δούσε εκείνη τη σοφία και σύνεσιν. Και μη παρόν αμαρτάνοντα, αλλά πεθαίνουμε και μη αμαρτάνια. Το καταξιώσεις είμαστε στους ταπεινούς και ανεξιούς δούλους σου, και εν τη ώρα ταύτη σύνεκα των όποιων της όψης του Αγίου σου Συστηρίου και την οφειλωμένη στη δοξολογία προσαγή. Τότε σας πρωτοπρόσεξε εξ στόματος ημών των αμαρτρών των περισσάγιων ήμων και επίσκεψε εμάς εν την Χριστοδετή σου. Συγχώρητε τον Παύλου με ακούσιόντε και ακούσιον. Αγίασον ημών τα ψυχάς και τα σώματα και δώσει μείνον ουσιότετροι. Λατρεύεσαι πάσας τας ημέρας της ζωής ημών πρεσβείες της Αγίας Σαρτόγου και Παντού. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς.
Φύης Αγίας Αετών και πάντων των Αγίων Τραπεώνας ευαρισισάντων ότι Άγιος ο Θεός ημών. Εσύ την δόξα να πνεύμα το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ήμουν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Κύριε, Κύριε, επίβλεψον εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Lord, Lord, look down from heaven and behold and visit this vineyard and establish that which your right hand has planted.